και να καλέσουμε στο βήμα τον εκπροσωπούντα τον Άγιο Σπάρτης, τον ανώτατο αξιωματικό της Ελληνικής Αστυνομίας Αναποστρατεία, κύριο Τσιτίνη Κωνσταντίνο, να μας ανακοινώσει το χαιρετισμό και την ευχή του Αγίου Σπάρτης. Χαιρετισμούς απευθύνουν στη σύναξή μας ο Μητροπολίτης Μονεμβασίας και Σπάρτης κύριος Ευστάθιος, ο οποίος ήτο και κύριος ομιλητής, για λόγους όμως ανεξαρτήτου της θέλησης του δεν δύναται να παραστεί, μας έστειλε όμως τον ακόλουθο χαιρετισμό. Αθήνα, 31 Μαρτίου 2013. Με ευφροσύνη πραγματική και εγκάρδιες ευχαριστίες για την ευγενική σας πρόσκληση, απευθύνομαι δια της παρούσης στη σημερινή πολύ σημαντική ημερίδα που έχει ως θέμα την εκπλήρωση του κορυφαίου τάγματος του γένους μας προς τον Σωτήρα Χριστό. Σε στιγμές απόλυτα κρίσιμες τις οποίες τρέμει ο λογισμός μας, σε ώρες εθνικής ευθύνης, όταν με επέμβαση της Θείας Πρόνοιας ανακαλείται το Σουλτανικό Διάταγμα Γενικής Σφαγής των Ορθοδόξων Χριστιανών Ελλήνων, όταν οι Οθωμανοί απαγωνίζουν τον Άγιο Πατριάρχη του Γένους, όταν ήρωες και άγγελοι σμίγουν στην αντάρα της μάχης, όταν χιλιάδες Έλληνες αγωνίζονται με αυτοθυσία και ακλόνητη πίστη στο Θεό, ενάντια στο δυνάστη, τότε ως απάβγασμα της ευγενούς, αγνής και φιλότιμης ψυχής των θρηλυκών αγωνιστών, με προτεργάτη το γέρο του Μουριά, εκφράστηκε μια εθνική υπόσχεση, μια προσευχή, ένα τάμα στη χάρη του Σωτήρους μας. Σύσσωμο του μαχόμενου έθνος μας έταξε την ανέγερση της μεγαλοπρεπούς εκκλησίας αφιερωμένης στο Σωτήρα Χριστό, όταν ελευθερωνόμαστε και συγκροτούσαμε ανεξάρτητο κράτος με την συγκατάβασή του. Ενός ναού ανταξίου του θαύματος του 1821 και της θυσίας των νεομαρτύρων και των αγωνιστών. Μιας εκκλησιάς σε περίοπτη θέση, στη μόνιμη πρωτεύουσα του νεοελληνικού κράτους. Ενός εθνικού μνημείου που θα διασαλπίζει διαχρονικά την ευγνωμοσύνη του ελληνισμού προς τον δωρεοδότη και προκλητικά φιλέλληνα Θεό. Μάλιστα, οι προγονείς μας κατοχύρωσαν και νομικά την υπόσχεση αυτή με το ομόφωνο ψήφισμα της Τετάρτης Εθνοσυνελεύσεως που συνεκλήθη στο Άργος το 1829 και συνεχίζει ο ακάματος Μητροπολίτης. Και σήμερα, σχεδόν δύο αιώνες μετά η μίση απόγονη των αγωνιστών και των ηρώων του 1821, ως εκκλησία και ως πολιτεία εν μέσω της στήριξης των εγκοσμίων, μόνο αδιαφορία και αγνωμοσύνη έχουμε να προσφέρουμε προς τον Σωτήρα μας Κύριον, αφού παραμένει ανεκπλήρωτο το ύψιστο αυτό εθνικό μας κρέος. Είναι αξιέπινη λοιπόν η πρωτοβουλία του Σωματείου Υφίλη του Τάματος του Έθνους και του Ιδρύματος Προασπίσεως Ηθικών και Πνευματικών Αξιών, στο οποίο τη δημιουργική πνοή και την κινητήρια δύναμη δίδει το Σεύγος Αναγνωστοπούλου, που πρωτοστατεί και στον πολυμέτωπο αγώνα για την υλοποίηση του τάματος, να διοργανώσουν αυτήν την πολύ σημαντική ομίγυρη. Η εκπλήρωση της μεγάλης υπόσχεσης του έθνους μας προς τον Κύριό μας κατά την χρησιμότατη σημερινή περίοδο θα συνεργήσει ώστε να επιβλέψει ο Φιλεύθερος Θεός στο έθνος μας, το οποίο διέρχεται μέγιστο κίνδυνο να το ελεήσει και να το δοξάσει. Η ιστορία είναι αντέκαστος κριτής και ενώπιον αυτής
Με κάθε διαφάνεια δεν κρινόμαστε μόνο, αλλά ταυτόχρονα έχουμε χρέος να αφήσουμε νέες πολύτιμες παρακαταθήκες στην πατρίδα μας και στο λαό του Θεού. Προσευχόμαστε, όπως φωτίσει ο Κύριος μας, τα νοήματα και τα διαδήματα των αρμοδίων και ο λαός του υψίστου να αρχίσει την ανέγερσή του με την καθοριστική συμπαράσταση του Θεού Χριστου Χριστιαπονίμου Πληρώματος της Εκκλησίας μας. Με αυτές τις σκέψεις και εντούμενος την κατανοησή σας, χαιρετίζω την πολλαπλώς ωφέλιμη συναξή σας, συγχαίρω όλους τους εναυτοί συμμετέχοντες και εύχομαι η συμβολή της στον προκείμενο εθνικό σκοπό να αποβεί τα μέγιστα ουσιαστική. Ομονυμβασίας και Σπάρτης Ευστάθιος. Θα παρακαλέσω τον κύριο Τσιτζή να παραμείνει στο βήμα για να αναγνώσουμε μερικούς άλλους χαιρετισμούς. Την λαοσύλλαξή μας χαιρετίζουν ο πρώην Υπουργός Παιδείας και Ακαδημαϊκός κύριος Κωνσταντίνος Δεσποτόπουλος, ο οποίος μας επισημαίνει και τα εξής. Παρακαλώ να θεωρηθώ ηθικός παρόν στην ευλαβική εκδήλωση εθνικής ευγνωμοσύνης προς τα θύματα και τους ήρωες της Εθνεγερσίας του 1821. Ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης Ειρηναίος σε επιστολή του μεταξύ άλλων αναφέρει: «Χαίρω και συγχαίρω για όλα όσα αισθάνεστε, βιώνετε και πράττετε για το τάμα το έθνος. Συγχαρητήρια πολλά για όλες αυτές τις πολύτιμες ευεργεσίες σας για το τάμα το έθνος. Συμφωνώ μαζί σας, είναι χρέος μας ως έθνος να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ και να τιμήσουμε τους προγόνους μας, οι οποίοι τόσο πολύ αγωνίστηκαν και επέτυχαν με την βοήθεια του Θεού όλα όσα μας παρέδωσαν». Ο Ευλαβέστατος Μητροπολίτης Κιθήρων και Σεραφείμ για το ανεκτήρωτο τάμα το έθνος, σε επιστολή του την οποία απίθυνε και στον Πρωθυπουργό της Ελλάδος κ. Αντώνιο Σαμαρά, κοινοποιητήσε και σε εμάς, μεταξύ άλλων αναφέρει: «Ζωντανεύουν οι εθνικές μνήμες και η νεότερη ελληνική ιστορία μας, όπως γράφτηκε από την αρχή, με το αίμα των ηρώων και μαρτύρων της Ορθόδοξης πατρίδος μας και όχι όπως παραχαράχτηκε, διαστρεβλώθηκε και παραποιήθηκε από ανάξιους και αντισυπάτριδες Έλληνες. Πιστεύω ότι σύντομα θα προωθηθεί το τάμα του έθνους από πλευράς Εκκλησίας και Πολιτείας, για να χαρεί γη και ουρανός με την πραγματοποίησή του. Ειλικρινώς λυπούμεθα και μαζί με μας όλος ο φιλόρθιος λαός, όταν παρότι παραμένει επί δύο εκατονταετίας περίπου το πανελλαδικό αυτό ιερό τάμα ανεκπλήρωτο, προωθείται η ανέγερση στη μέρος ετεροθρήσκων στην περιοχή της πρωτιβούσης, δαπάνες της ελληνικής πολιτείας. Ενώ είμαι εκτιθειμένη ενώπιον Θεού και ανθρώπων για την μέχρι τώρα παραμέληση της σοβαρότητας αυτής της υποχρεωσιός μας ως Ελληνορθοδόξου Εκκλησίας και ως έθνος. Είναι πράγματι μεγάλο το κρίμα και άδικο, όπως λέει ο λαός μας, το οποίο συντελείται στην πατρίδα μας. Η ανέγερση της μουσουλμανικού τεμένος στην πρωτεύουσα του έθνους μας μη πραγματοποιηθέντως ακόμη του εθνικού τάματος, ενώ η θρηλυκή Αγία Σοφία και η περιόνιμος Πατριαρχική Θεολογική Σχολή της Χάρκης δεν λειτουργούν, είναι ήκιστα τιμητικών διόλους μας άρχοντες, κλήρος και λαό. Την λαοσύναξή μας εξάλλου χαιρετίζουν με ενθέρμους αγωνιστικούς χαιρετισμούς οι κάτοχοι. Ο Μητροπολίτης Τυρνάβου και Λαρίσης, κύριος Ιγνάτιος. Ο Μητροπολίτης Τικοπόλεως και Πρεβέζης, κύριος Χρυσόστομος. Ο Μητροπολίτης Ξάντης και Περιθωρίου, κύριος Παντελεήμων.
Επίσης, την ημερίδα μας επευλογούν οι Μητροπολίτες Χίο Ψαρών και Γνούσης κύριος Μάρκος και ο Μητροπολίτης Λαγκαδά, Λυτής και Ρετίνης κύριος Ιωάννης. Χαιρετισμό μας απίθυνε με επιστολή του και ο πρωτοεπιστάτης του Αγίου Όρους Γέρο Μάξιμος Ιβυρίτης. Φιλόχριστοι και φιλοπάτριδες Έλληνες Πανέλληνες, είναι εις όλους γνωστόν ότι στον καιρό της Ελληνικής Επαναστάσεως του 1821 σύσσωμον το έθνος ξεσηκώθηκε προς αποτείναξην του βαρβαρικού ζυγού. Τούτο αναγράφεται και εις την υπαριθμόν 1786 του 1970 εγκύκλειον της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος, αναγνωστήσαν επ' εκκλησίες την 3/1971. Λέγει δε αυτή, οι πατριάρχοι, οι επίσκοποι, οι παπάδες, οι καλόγυροι, οι διάκονοι, οι διδάσκαλοι, οι έμποροι, οι αμαρτωλοί, οι κλέφτες, οι οπλαρχηγοί, οι πλοίαρχοι, οι πυρπολιτέ, πάντες υπήρξαν άντρες πίστεως, οι δε πίστης όπλιζεν αυτούς δι' υπομονής, δι' ελπίδος, δι' ευσυχίας, δι' πνεύματος θυσίας. Υποτιούν του πνεύματος θυσίας ενεφορείτο και ο ίδιμος Πατριάρχης του Γένους, Εθνοερουμάρτης Άγιος Γρηγόριος ο Πέμπτος, ως τις πρώτους εξ όλων προσέφερε το μαρτυρικό του αίμα και επότισε το δέντρο της ελευθερίας. Η χωρία των ιερών τούτων αγωνιστών με πρωτεργάτη των φιλικών γέρων του Μοριάν εζήτησε το καιρό εκείνο χάριν από τον Σωτήρα Χριστόν και έδωσαν υπόσχεση μετά την απελευθέρωση να ανεγείρουν επ' ονόματι του εις την καθέδρα της κυβερνήσεως μεγαλοπρεπή ιερών ναών. Την προβολική ταύτην παρακαταθήκη την υιοθέτησε την 31/1829 η Τετάρτη Εθνοσυνέλευση των Ελλήνων με το ίδιο ψήφισμα το οποίο υπέγραψε ο ένδοξος Εθνάρχης των Ελλήνων Ιωάννης Καποδίστριας. Αλλά το έργο του μεγάλου εκείνου κυβερνήτου της Ελλάδος, ώστε η θέληση να θεμελιώσει των κοινωνικών και πολιτικών βίων του νέου ελληνικού κράτους επί της ορθόδοξου θρησκευτικής και εκκλησιαστικής παραδόσεως του έθνους, διεκόπη από τόμος ότι την 27η Σεπτεμβρίου 1831 εδωλοφονείτο εις το ναόν πρώτου Ιερού Ναού του Αγίου Σπυρίδωνος, καθήν ώραν μετέβαινε εις την Θεία Λειτουργία. Έκτοτε το εθνικό τούτο μνημείο δεν κατέστη δυνατόν να υλοποιηθεί και τι επιχειρήθη προς 45 ετίας περίπου η αόρατη και σκοτεινή δυνάμεις έτεινες ανέκτην πολεμούν την Ελληνορθόδοξον υπόδισαν και συνεχίζουν να υποδίζουν παντή στέγη το μεγάλο επίβολο τούτο έργων του φιλοτίμου ελληνικού λαού. Όμως καιρός παντή πράγματι. Κατά την εύσημον και πανήρων ταύτην ημέραν καλούμεθα άπαντες εις εθνικών προσκλητήριων. Ελλήνηθεν η ώρα να συνενωθούν επιτέλους κράτος και εκκλησία για την εκπλήρωση της μεγάλης εκείνης υποσχέσεως. Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός είναι μακρόθυμος και πολυέλεος, είναι όμως και αδέκαστος κριτής. Αδέκαστος κριτής είναι και η ιστορία. Ευχόμεθα η σημερινή ημερίστα στηφθεί με πλήρη επιτυχία η δε χάρις της Αθωνητής της Υπεραγίας Θεοτόκου να σκέπει πάντας ημάς. Αμήν.